Τι περιμένανε? Γιατί πράγμα? Εντάξει, Περσιλίνα. Για να δούμε. Πήγαινε στην παπά. Πήγαινε. Όχι, ο μπαμπάς Τι είπε, έρχονταν τα μηχανάκια. Αργήσανε λίγο γι' αυτό. Είναι έτοιμος. Δεν με πιάνεις με τα λαδιά. Πού είναι? Το είδες? Πήγαινε στον μπαμπά. Πάλι το είδες. Δεν πήγαινε στον μπαμπά. Πού είσαι, κοίτα, μην περάσει από εκεί. Είναι πάλι. Αυτό, Ναι, μην περάσει από εκεί, Και πού είναι εκεί στο Άι Γιάννη που έρχεται για εδώ. Εδώ έχει κόψει μία. Είναι εκεί που τελειώνει ο δρόμος που βλέπουμε τώρα, εκεί που τελειώνει πέρα-πέρα, δεν είναι η στροφή που λες. Ναι, στροφή. Έλα ρε πίσω. Θα τραβάς. Έρχεται. Το πατάκι το αφήνει, το πατάκι το αφήνει, έτσι κάνει. Ναι, αλλά εντάξει. Πώς έχει δρόμο, έχει. Από εδώ πέρα. Κατευθείαν. Θα σου φέρω. Ξέρεις ότι ακούνε μου. Δηλαδή και μετά σταματάνε εδώ πάντα αυτοκίνητα. Έρχονται εδώ και σταματάνε και να γυράνε πάλι πίσω. Πάνε εκεί και σταματάνε και το γυρίζουν και έρχονται και ξαναπάνε εκεί. Πώς είναι το βάρη για το μάνα? 3 λεπτά είναι και δεν Τι σου λέει, έρχεται. τι σου λέει. Ποιο κονίγει. Τρέβεις βίντεο τώρα. Εγώ τραβάω ήδη. Περίμενε σε μήνα, όχι δεν το Εγώ δεν τραβάω ακόμα. περίμενε. Θα τη βλέπω. Κάτσε σε μήνα, θα πιάσουμε σε κάτσε όλα τα μαλλιά σου. Κάνανε και διαδρομές οι ξένοι. Περίμενε σε μήνα, μην μοιάζει καθόλου. Κάνανε χθες. Πού είναι? Εμένα δεν κάνει zoom. Γιατί? Ούτε ένα. Α, σε βίντεο μάλλον το δικό σου δεν κάνει σε βίντεο. Σε φωτογραφία κάνω. Είναι φόρμουλα. Ναι, αλλά είναι καμία Ferrari. Εντάξει, σε μήνα, δεν το τραβάς πολύ. Όπως κατάλαβα. Όπως γίνει ο χρόνος, ο καλύτερος χρόνος, έτσι θα γίνει. Λέει, θα τερματίσουν εκεί, θα γυρίσουν. Εγώ τώρα αστέρια ακούω τώρα. 2 βόλτες. Με τον χρόνο. Εδώ, μία το σπίτι, μα δεν μπορεί να το Έτσι θα είναι. Ωραία, δεν το είπα. Το πιάνει. Δεν θα χρονομετρείτε που πάει, που έρχεται μόνο. Θα γυρίσουν στο Μουστάκα. Πάλι την μυθική του φίλη. Περίμενε, σε μήνα, περίμενε. Τι έπαθε? Αφού ξεκινάει από το παπέ, τώρα πρέπει να έκανε να έχει φτάσει εδώ πά. Αλλά αυτή το... Εδώ πά θα πιάσουν πολύ ταχύτητα. Είναι 11 και τώρα. Και εδώ εκεί που πάει να πάρει τη στροφή και θα βάλει χειρόφρενο. Τους δω το λεξιπτικό που είναι. Εδώ πάμε. Εδώ πάμε. Πάντως